Έλα μαλακά. Βιντεάκι είναι. Δεν πειράζει, έλα τώρα λέμε μαλακίες. Πάμε εκεί στο δροσάκι, έλα. Έλα. Όχι, περίμενε, τώρα έχουμε θέμα. Πες το βάλει και μια φωτογραφία. Βιντεάκι τραβάς. Να, έλα, πες μέσα να δεις πως είναι η λέσχη με τα κάθε λέσχη. Και ο Ρουσάκι τραβά. Πού το? Δεν πατάει. Εδώ δεν βλέπω τη συνέχεια. Ας καλές με φωτογραφία θέλει. Όχι αναμνηστική, κύριε. Όταν παίρνει το πτυχίο θα βγάλω. Δώσε μου το κινητό σου. Αμήν. Τότε είναι. Έλα σου πω. Πώς θες να πω. Πάρε γιατί μου κάνει Έλα. μια απειλή ο Ρουσάκης. Άμα πάρει στο πτυχίο θα βγάλουμε ξανά. Τι να τραβώ άλλη. Αλλά κάπου τι μου είπε. Εγώ πότε τράβηξες. Εγώ. Θέλει να σου τραβήξει. Και ένα τέτοιο. Είναι το τέτοιο. Ένα από αυτό βρε. Ναι, αυτό το μικρό, το μίνι θέλω. Εντάξει, τελειώσαμε. Τελειώσαμε.